Και τότε θέλει φανεί το σημείο του Υιού του ανθρώπου εν το ουρανό. Και τότε θέλουν συντριγήσει πάση επιλέτη γης, και θέλουν συνειδεί των ιών του ανθρώπου ερχόμενων επί των εφελών του ουρανού με τα δυνάμεως και δόξης πολλής. Και θέλει αποστηλεί τους αγγέλους αυτού με τα σάλπικος φωνής μεγάλης. Και θέλουν συνάξει τους εκλεκτούς αυτού εκ των 4 ανέμων απ' άκρων ουρανών και ως άκρων αυτών. Μάλιστα. Επαναλαμβάνω ότι αυτό το κεφάλαιο είναι πάρα πολύ σπουδαίο. Αν δεν ξέρει κανείς να το ταξινομήσει και να το εξηγήσει, μπορεί να πέσει έξω, να νομίζει ότι το ένα είναι συνέχεια του άλλου, και θα δείτε παρακάτω ότι από το 32 εδάφιο επανέρχεται πάλι στην αρχή. Σας χωρίζω λοιπόν και σας λέω, από το 1 έως το 15 είναι τα σημεία των εσχάτων ημερών πρώτης αρπαγής. Και η αρπαγή γίνεται και θέλει κηρυχθεί τούτο το Ευαγγέλιο της Βασιλείας εν όλη την οικουμένη προς τη μαρτυρία εις πάντα τα έθνη, και τότε θέλει έρθει το τέλος των πιστών, η αρπαγή της Εκκλησίας. Από το 15 έως το 29 είναι η επταετία του Αντιχρίστου. Τότε θα έχει χτίσει ο Ισραήλ το ναό, και τότε λέει θα ισχύει και το Σάββατο, θα ισχύουν και οι θυσίες. Γι' αυτό λέει προσεύχεστε να μην γίνει φυγή μόνο εν χειμώνη, 0 Σαββάτο. Τότε θα γίνει το βδέλιγμα της ερημόσεως. Και ακόμη τώρα από το 29 έως το 32 είναι η Δευτέρα παρουσία μετά την επταετία του Αντιχρίστου. Η Δευτέρα παρουσία με τα πάνω των Αγίων που θα πούμε τώρα. Στο 4 εδάφιο ο Κυριός μας είπε στους μαθητές ότι βλέπετε μη σας πλανήσει τις, διότι πολλοί θέλουν έρθει εν το ονόματί μου λέγοντας εγώ είμαι ο Χριστός, και πολλούς θέλουν πλανήσει. Είναι η σημερινή εποχή μας που βγήκανε πολλές πλάνες, πολλές ψευδοδιδασκαλίες, όλες όσες υπήρχαν το Μεσαίωνα και όλα τα χρόνια και καταπολεμηθήκαν, έχουν βγει όλα τώρα αυτά και κηρύττονται στον κόσμο. Ό,τι θέλετε, ό,τι θέλετε. Από τη μετεμψύχωση, μετεσάρκωση, μέχρι θα σωθεί ο σατανάς, θα σωθούν οι πάντες. Είναι τρομερή η κατάσταση τώρα αυτή τη στιγμή. Στο 23 όμως λέει πάλι, τότε αν της είπε προς εμάς ιδού εδώ είναι ο Χριστός ή εδώ εκεί, μην πιστεύστε. Τότε είναι το Αντιχρίστου. Η πλάνη του Αντιχρίστου εκείνον, γιατί δεν επαναλαμβάνει το ίδιο, αλλά λέει επί επταετίας του Αντιχρίστου πάλι θα σας πούνε εδώ ο Χριστός, εκεί ο Χριστός, γιατί ο Αντίχριστος θα καθίσει στο ναό του Θεού ως Θεός, αποδεικνύουν αυτόν ότι είναι Θεός. Και αφού μείνει 7 χρόνια ο Αντίχριστος και κάνει όλα αυτά τα οποία θα κάνει και τα οποία θα πούμε στην Αποκάλυψη μετά από το Ματθαίο, τότε λέει, πιάνουμε το 29 και λέει ευτής δε μετά τη θλίψη των ημερών εκείνων. Ποια θλίψη? Τη θλίψη σε εποχής του Αντιχρίστου, σε επταετίας του Αντιχρίστου, την οποία ο Κύριος είπε μεγάλη θλίψη, και το διαβάσαμε εδώ όπως είδατε στο 21, και λέει διότι τότε θελήστε θλίψης μεγάλη, οποία δεν έγινε απαρχής του κόσμου έως του νυν, ουδέ θέλει γίνει. Τώρα λέει καθώς ευθύς μετά τη θλίψη των ημερών εκείνων της επταετίας του Αντιχρίστου, ο ήλιος θέλει σκοτιστεί, η σελήνη δεν θέλει δώσει το φέγγος αυτής, οι αστέρες θέλουν συμπέσει από του ουρανού και δυνάμεις των ουρανών θέλουν σαλευτεί. Αυτό θα γίνει. Θα προηγηθεί της ελεύσεως του Χριστού το σημείο αυτό. Θα σβηστεί ο ήλιος, θα χάσει το φέγγος του, θα γίνει λέει ο στάκος τρίχινος, λέει σε άλλο μέρος, θα θαμπώσει ο ήλιος, η σελήνη θα χάσει το φέγγος της και αυτή, γιατί παίρνει από τον ήλιο το φως, και θα γίνει σαν αίμα, αντί να είναι φωτεινή και λαμπερή θα είναι κόκκινη σαν αίμα, μουντή δηλαδή ως προς το φωτισμό της. Οι αστέρες θέλουν συμπέσει από του ουρανού, και εδώ μη σας κάνει εντύπωση θα πέσουν οι αστέρες από τον ουρανό, θα το γράψω κιόλας αυτό το θέμα, είναι πολύ σπουδαίο. Είναι οι λεγόμενοι διάτοντες αστέρες. Το 1894 έπεσε στον Καναδά και στην Αμερική βροχή από αστέρες. Βροχή, όταν λέμε βροχή, να πέφτουν αστέρια από πάνω όπως πέφτει το χαλάζι. Τρομάξαν οι άνθρωποι, πέσανε γονατιστοί, ήρθε το τέλος.
Κάτι τέτοιο θα γίνει. Αυτοί είναι διάτοντες αστέρες, οι οποίοι είναι μετεωρίτες, οι οποίοι πέφτουν από πάνω, οι οποίοι ανάβουν και φαίνεται ότι πέφτουν. Βέβαια όχι επάνω στη γη, γιατί δεν μπορούμε να πούμε θα πέσουν τα αστέρια του ουρανού επάνω στη γη. Υπάρχουν αστέρια του ουρανού τα οποία είναι πολύ περισσότερο μεγαλύτερα από τα αστέρια της γης, από τη γη. Αλλά θα πέσουν οι διάτοντες αυτές, θα γίνει μια βροχή από αστέρια. Έχω και μια φωτογραφία την οποία θέλω να τη δημοσιεύσω για να δείτε πώς θα γίνει αυτό το πράγμα. Θα πέσει σαν βροχή διάτοντες αστέρες. Θα γίνει όμως ένα σημείο τώρα αυτό που θα προηγηθεί από την έλευση του Ιησού Χριστού. Οι άνθρωποι στην 7ετία του Αντιχρίστου, και όταν τελειώσει η 7ετία του Αντιχρίστου θα δουν ότι ο ήλιος σκοτίνιασε, όπως γίνεται καμιά φορά που μπαίνουν μαύρα σύννεφα και είναι μέρα μεσημέρι και σκοτεινιάζει πραγματικά ο τόπος και ανάβουμε και τα φώτα, μάλιστα δεν βλέπουμε καλά. Έτσι θα σκοτεινιάσει ο ήλιος, η σελήνη θα χάσει το φέγγος της, αστέρες θα αρχίσουν να πέφτουν από πάνω από τον ουρανό, τους οποίους θα τους βλέπουν οι άνθρωποι, και τότε θέλει φανεί το σημείο του Υιού του ανθρώπου εν το ουρανό. Το σημείο αυτό βέβαια οι διάφοροι λένε είναι ο Σταυρός, είναι αυτό, πάντως δεν ξέρουμε ακριβώς το σημείο αυτό. Το σημείο θα δείξει ότι είναι ο Χριστός, θα καταλάβουν ότι είναι ο Χριστός. Να μην τα αποκλείεται να είναι ένα σταυρός, δεν αποκλείεται, τίποτα δεν αποκλείεται. Θα καταλάβουν όμως ότι έρχεται ο Χριστός, ο Αντίχριστος, οι δικοί του όλοι θα καταλάβουν ότι έρχεται ο Χριστός. Τότε θα φανεί το σημείο του Υιού του ανθρώπου εν το ουρανό, και τότε θέλουν συθρηνήσει πάσε φυλέ της γης, επειδή θα καταλάβουν ότι έρχεται ο Χριστός. Το γεγονός το περιγράφει και στην Αποκάλυψη και λέει ότι θα τρέχουν οι άνθρωποι στα όρη και στα βουνά και θα λένε πέσετε φημάς και σκεπάσατε μες για να αποφύγουμε την οργή του αρνίου. Θα φοβηθούν πολύ, και θα φοβηθούν γιατί από τώρα ακόμη είχα πει κάποτε και ήταν πιστεύω φανέρος του Κυρίου ότι οι άνθρωποι δεν θα χωρίζονται τώρα σε αριστερούς και δεξιούς και αυτό, σε πιστούς και απίστους. Το ξέρετε, εκεί θα καταλήξουμε. Το αντιλεγόμενο σημείο σήμερα είναι ο Χριστός. Επειδή της επταετίας του Αντιχρίστου ο Χριστός θα είναι, ας πούμε, η λιδία λίθος. Ή τον πιστεύεις και αρνείσαι τον Αντίχριστο, ή δεν τον πιστεύεις και βλαβαίνεις το χάραγμα και προσκυνάς τον Αντίχριστο. Όταν λοιπόν οι άνθρωποι θα εναντιώνονται στον Χριστό, γιατί και σήμερα αυτοί που εναντιώνονται, και τότε θα εναντιωθούν πολλοί στον Ιησού Χριστό. Όταν θα δουν λοιπόν να έρχεται ο Χριστός, καταλαβαίνετε πόσο θα τους πιάσει πανικός και φόβος και τρόμος. Θα θρηνήσουν, πω έρχεται ο Χριστός, θα τρομάξουν. Βέβαια ο Αντίχριστος θα λάβει τα μέτρα του και θα μαζέψει όλα τα στρατεύματά του και όλους τους πυράβλους, κανόνια, τάγκς, αεροπορία, τα πάντα, να εμποδίσει τον Χριστό. Πράγμα το οποίο είναι το μυαλό του, θα του λέει έτσι. Και δεν μπορεί τον Χριστό να τον εμποδίσει κανείς, ούτε με τάγκς, ούτε με κανόνια, ούτε με τίποτα. Θα το διαβάσουμε αυτό στην Αποκάλυψη. Και θα θρηνήσουν πάσε φυλέ της γης. Αδελφοί μου αγαπητοί, όσοι δεν είναι με τον Χριστό και είναι εναντίον, είναι φυσικό να πάθουν η καρδιά τους συγκοπίες, δεν είναι? Θα τρέμει η καρδιά τους, είναι φυσικό. Αντί να έρχεται ο Χριστός και να λέει δεν υπάρχει, δεν είναι τίποτα ο Χριστός και τα λοιπά, να αγωνίζεται εναντίον του Χριστού και μετά να αναγκαστεί να τον δει και να έρχεται σαν κριτής. Και ευχαριστούμε το Θεό διότι θα θρηνήσουν, λέει, πάσε φυλέ της γης, και θέλουν δει τον Υιόν του ανθρώπου ερχόμενο επί των νεφελών του ουρανού με τα δυνάμεως και δόξης πολλής. Είναι ακριβώς αυτό που είπανε οι άγγελοι, ιδίως τους μαθητές, οι οποίοι είχαν μαζευτεί την ημέρα της Αναλήψεως και είπανε, όταν είδανε να παίρνει μια νεφέλη τον Κύριο και νεφέλη, λέει, υπέλαβε αυτόν και το χάθηκε από τα μάτια τους, τότε λέει, βλεπόντων αυτόν ανελήφθη και νεφέλη υπέλαβε αυτόν από τον οφθαλμόν αυτόν, και ενώ ήσαν να ταινίζονται στον ουρανό, ότε αυτός ανέβαινε, ειδού άντρες δύο με μάτια λευκά εστάτσαν πλησίον αυτόν. Ήτινες είπων, άντρες Γαλιλαίοι, τι είσαστε βλέποντες εις τον ουρανό? Ούτως ο Ιησούς ώστις ανελήφθη αφημών εις τον ουρανό θέλει ερθεί, ούτω καθόν τρόπον είδετε αυτόν πορευόμενο
στον ουρανό. Όπως τον υπέλαβε μία νεφέλη, έτσι θα έρθει και πάνω σε νεφέλη. Και θα δούνε οι άνθρωποι να έρχεται ερχόμενο επί των νεφελών του ουρανού με τα δυνάμεως και δόξης πολλής. Στο ΙΘ κεφάλαιο της Αποκαλύψεως μας αναφέρει ακριβώς τον Κύριό μας όχι σε νεφέλη αλλά σε ένα λευκό άλογο. Στη σελίδα 1999 λέει στο 11 εδάφιο: «Και είδον τον ουρανό ανεωγμένο και ιδού ύπος λευκός και ο καθήμενος από αυτόν εκαλείτο πιστός και αληθινός και κρίνει και πολεμεί εν δικαιοσύνη». Αυτή είναι η δευτέρα παρουσία. Αυτή που διαβάζουμε εδώ τη διαβάζουμε τώρα στο ΙΘ κεφάλαιο της Αποκαλύψεως. Η δε οφθαλμή αυτού είναι ως φλόξ πυρός και επί της κεφαλής αυτού διαδήματα πολλά και είχε όνομα γεγραμμένο το οποίο ουδής γνωρίζει η μη αυτός και ήτο ενδεδειμένος ημάτιον βεβαμένο με αίμα, γιατί αυτός είναι που σταυρώθηκε πάνω στο σταυρό του Γολγοθά για μας και το ημάτιό του θα είναι βαμμένο με αίμα, για να δείχνει ότι αυτός πέθανε για μας, αυτός μας έσωσε με το αίμα του, μας καθάρισε. Και καλείται το όνομα αυτού ο Λόγος του Θεού. Και τα στρατεύματα τα εν το ουρανό ακολούθουν αυτών εφήπων λευκών, ενδεδειμένοι μπίσινων λευκών και καθαρών. Και πάνω σε άλογα πάλι νεφέλες, δεν θα είναι άλογα πραγματικά, όπως το λέει εδώ νεφέλες, έτσι θα έρθουν και οι πιστοί, οι οποίοι θα έχουν λάβει μέρος στην αρπαγή, θα έρθουν όλοι μαζί να κάνουν την παρουσία στη γη αυτή που θα βασιλεύει ο Αντίχριστος, για να απολέσει τον Αντίχριστο με το λόγο του στόματος αυτού. Και θέλει αποστείλει τους αγγέλους αυτού με τα σάλπιγγος φωνής μεγάλης και θέλουν στη συνάξη τους εκλεκτούς αυτού εκ των 4 ανέμων απ' ουρανών έως άκρου αυτών. Θα στείλει τους αγγέλους και θα πάνε να μαζέψουν όσοι πιστοί δεν έχουν θανατωθεί από τον Αντίχριστο, όσοι είναι τρυπωμένοι πουθενά και δεν τους ευρύτει ο Αντίχριστος, θα πάει και θα τους μαζέψει όλους και θα τους φέρει, και πιστεύω αυτή τη στιγμή θα γίνει και η Ανάσταση των εσφαγμένων, των πεπελεκισμένων, οι οποίοι θα συναντήσουν και εκείνοι πλέον τον Ιησούν Χριστόν. Και εδώ τελειώνει το τρίτο μέρος. Το πρώτο μέρος είναι ο καιρός που ζούμε εμείς τώρα, που έρχεται ο Κύριος να μας παραλάβει και κηρύττεται το Ευαγγέλιο σε όλο τον κόσμο. Το δεύτερο μέρος θα είναι η επταετία του Αντιχρίστου, και στο τέλος της επταετίας του Αντιχρίστου θα έρθει ο Ιησούς Χριστός με τα πάντων των Αγίων και θα κάνει την παρουσία του επάνω στον κόσμο αυτόν. Αυτή είναι η διάταξη αυτού του κεφαλαίου. Από το 32 αρχίζει πάλι ο Κύριος από την αρχή. Δεν είναι συνέχεια του 31 εδαφίου. Και θα δείτε τώρα να διαβάσουμε από το 32 εδάφιο. Για διαβάστε από το 32 στο 42. Από δε της γης μάθετε την παραβολή. Όταν ο κλάδος αυτής γίνει ήδη απαλός και εκπλαστάνει τα φύλλα, γνωρίζετε ότι πλησιάζει το θέρος. Ούτω κι εσείς όταν είδετε πάντα τα αυτά, εξέβρετε ότι πλησίον είναι και πλαστήρας. Αληθώς σας λέω, δεν θέλει παρέλθει η γενναία αυτή και οσού γίνουσι πάντα τα. Ουρανός και η γη θέλουν συμπαρέλθει, οι δε λόγοι μου δεν θέλουν συμπαρέλθει. Περί δε της ημέρας εκείνης και της ώρας που δεις γινός, που δε οι άγγελοι των ουρανών, εμεί ο πατήρ μου μόνος. Και καθώς η ημέρα του Νόη, ούτω δεν είστε και η παρουσία του Υιού του ανθρώπου. Διότι καθώς εν τις ημέρες της πρώτου κατακλυσμού ήσαν τρώγοντες και πίνοντες, ημευόμενοι και νυμφεύοντες, έως τις ημέρες καθήν ο Νόης ήλθε στην Κιβωτόν. Και δεν ενόησαν, και οσού ήρθε ο κατακλυσμός και εσήκωσεν πάντως. Ούτω θέλει είστε και η παρουσία του Υιού του ανθρώπου. Τότε, δύο θέλουν συνείστε το αγρό, ο εις παραλαμβάνεται και ο εις αφήνεται. Δύο γυναίκες θέλουν συναλέτε, και το μήλο, μία παραλαμβάνεται και μία αφήνεται. Από δε της οικής μάθετε. Δεν νομίζω να υπάρχει κανείς που να νομίζει ότι το 32 είναι συνέχεια του 31 εδαφίου, γιατί το 31 εδάφιο μας λέει ότι τελειώνουν όλα. Έρχεται ο Θεός, ο Χριστός με τα πάντα των Αγίων, έτσι δεν είναι? Ο Κύριος όμως αρχίζει πάλι από την αρχή να μας πει ορισμένες συμβουλές, να μας πει για τα σημεία των εσχάτων ημερών τα οποία μας είπε από την αρχή, και να μας πει πώς θα τα διακρίνουμε, πώς θα βλέπουμε τους καιρούς, τι πρέπει να έχουμε υπόψη μας εμείς οι οποίοι θα λάβουμε μέρος στην αρπαγή της Εκκλησίας. Από τη Σικιά μάθετε ότι όταν ο κλάδος αυτής γίνει ήδη απαλός και εκβλαστάνει φύλλα, γνωρίζετε ότι πλησιάζει το θέρος. Τι λέμε όταν
μπουμπουκιάζουν, γίνεται απαλός ο κλάδος και βγάνει φυλαράκια. Άνοιξη είναι. Άραγε λέμε καλοκαίριασε, παίρνει να καλοκαιριάζει. Αρχίζει δηλαδή, καταλαβαίνουμε ότι έρχεται το θέρος. Το θέρος είναι το τέλος. Εδώ παρουσιάζει το τέλος. Ούτω και εσείς όταν είδите πάντα ταύτα τα οποία είπε από την αρχή, εξέβρετε ότι πλησίον είναι επιταστήρας, όταν δείτε έθνος επί έθνος, βασιλεία επί βασιλεία, όχι όταν δείτε να έρχεται ένας νεφέλες. Εδώ να το προσέξετε, έτσι δεν είναι, να μην μπερδεύουμε τα πράγματα. Δεν εννοεί ότι όταν δείτε να έρχεται ο Χριστός εντός νεφέλες, τότε νομίζετε ότι είναι πλησίον το τέλος. Δεν νομίζω ότι είναι κανείς που το εννοεί έτσι. Τα πράγματα είναι μόνα τους που εξηγούνται. Ούτω κι εσείς όταν είδите πάντα ταύτα που σας είπα παραπάνω, έθνος επί έθνος, βασιλεία επί βασιλεία, λοιμοί, σεισμοί, πίνες, ταραχές, φόβητρα από τον ουρανό, τότε να ξέρετε ότι είναι πλησίον επιταστήρας. Και εδώ είναι το ωραίο που χρονικό διάστημα που ζούμε εμείς. Ξέρουμε ότι είναι στην πόρτα ο Κύριος. Το ξέρετε? Είναι στην πόρτα τώρα. Δηλαδή είναι έτοιμος να κάνει την επιδρομή πάνω στη γη. Είναι έτοιμος να έρθει να παραλάβει την Εκκλησία. Περιμένει το σύνδημα. Περιμένει τον Πατέρα να πει φύγε. Και αμέσως θα έρθει η επιδρομή. Θα έρθει για να συναντήσει την Εκκλησία του στον αέρα. Της απάτης του Κυρίου στον αέρα, όπως λέει. Ούτω και εσείς όταν δείτε όλα αυτά να γίνονται, εξέβρετε ότι πλησίον είναι, επιταστήρας. Αληθώς σας λέγω, δεν θέλει παρέλθει η γενναία αυτή όσου γίνωσε πάντα ταύτα. Η γενναία αυτή που θα δει τα σημεία δεν θα παρέλθει όσου γίνονται όλα αυτά. Μια γενιά θα κρατήσει, δηλαδή στη γενιά μας θα γίνουν όλα αυτά. Εκείνοι οι οποίοι ζήσαν τα σημεία των εσχάτων ημερών, εκείνοι που είδανε τη σικιά να βλαστάνει, πρέπει να ξέρουν ότι είναι πιθανόν, εφόσον είναι σε μια ηλικία η οποία είναι όχι πολύ μεγάλη, να ζουνε και να είναι σε αυτούς που λέει οι μη συζώντες. Οι μη συζώντες όσοι απομένουμε, δεν θέλουμε προλάβει τους κοιμηθέντας. Και εκείνο που λέει ο Απόστολος Παύλος, μυστήριο δεν λέγω προς εσάς, πάντες μεν δεν θέλουμε κοιμηθεί, πάντες όμως θέλουμε μεταμορφωθεί. Όλοι δεν θα έχουμε πεθάνει, αλλά όλοι θα μεταμορφωθούμε. Στη γενεά μας τώρα, άμα κάτσουμε να μετρήσουμε πότε είναι γενεά, από πότε αρχίζει και πόσο διαρκεί, έχετε υπόψη σας ότι στην Αγία Γραφή μετράει γενιές και 70 χρόνια και 80 χρόνια και λιγότερο ακόμη. Εν πάση περιπτώσει, με τη λέξη γενεά δεν θέλει να μας πει λάβετε υπόψη σας και μετρήστε ορισμένα χρόνια. Να πάρω μια γενιά πόσο είναι, 50, 60, 100, 40. Δεν θα πάρω έτσι. Θα το πάρω με την έννοια που θέλει να δώσει ο Κύριος μας, ότι δεν θα περάσει η γενεά αυτή η οποία βλέπει τα σημεία αυτά. Δεν θα περάσει. Εφόσον ζούμε και βλέπουμε αυτά τα σημεία, δεν θα περάσει η ζωή μας εφόσον ζούμε και εφόσον έχουμε κάποια ηλικία η οποία μας επιτρέπει. Άμα είμαι βέβαια 80 χρονών και αρχίζω και βλέπω τα σημεία των εσχάτων ημερών, μπορεί αύριο να πεθάνω. Αλλά όταν είναι ένα παιδί 20 χρονών, 30 χρονών, 40 χρονών, μπορεί, υπάρχει περίπτωση να ζει και να υπάρχει ακόμη και 50. Τώρα έτσι όπως είμαστε, και ελπίζω και εγώ που είμαι 62. Έτσι δεν είναι? Δεν θα παρέλθει λοιπόν η γενεά αυτή. Στη γενεά μας, στον καιρό μας, ακριβώς τώρα που ζούμε εμείς, περιμένουμε να γίνει αυτό το μεγάλο γεγονός, το οποίο είναι η αρπαγή της Εκκλησίας. Ο ουρανός και η γη θα παρέλθουν. Οι δε λόγοι μου δεν θέλουν παρέλθουν. Και σε αυτό διαβεβαιώνει ο Κύριος. Δεν μιλάω εγώ πράγματα τα οποία μπορεί και να μην γίνουνε. Προσέξτε το αυτό. Εγώ έχω θαυμάσει την ακρίβεια με την οποία ο Κύριος μιλάει. Ακρίβεια. Παραδείγματος χάρη όταν είναι φόβητρα από τον ουρανό. Τι ήταν αυτά? Μήπως το 37 μετά Χριστό που έγραψε ο Ματθαίος το Ευαγγέλιο, ήξερε ότι θα υπάρχουν φόβητρα από το ή ο Λουκάς ας πούμε,
ήξερε ότι θα υπάρχουν φόβητρα από τον ουρανό, τα οποία είναι αεροπλάνα, διάφοροι πύραυλοι, διάφορα αυτά, αλλά προπαντός τα αεροπλάνα τα οποία εμφανιστήκαν και με τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Δεν τα ξέραν αυτά. Δεν τους πήγε στο μυαλό, δεν μπορούσε να τους πάει στο μυαλό τέτοιο πράγμα. Μιλάει με μεγάλη ακρίβεια. Μιλάει με ακρίβεια, ας πούμε, για το χάραγμα το οποίο θα βάνει ο Αντίχριστος. Πολύ μεγάλη ακρίβεια. Γιατί, αδελφοί μου αγαπητοί, όταν λέει τον αριθμό 666 παράδειγμα χάρη, έτσι δεν είναι, θα έπρεπε να πάρει τους δεδομένους αριθμούς τότε. Πώς γράφανε, είχαν αραβικούς αριθμούς. Αυτό που μαθαίνουμε στο σχολείο 1, 2, 3, αυτά λέγονται αραβικοί αριθμοί. Υπάρχουν και οι λατινικοί, που είναι 1, 2 με 2 μαγκουρίτσες, 3 με 3 μαγκουρίτσες, 4 με 1 5 και μία μαγκουρίτσα, λατινική αριθμή. Και είναι και ελληνική, με το αλφάβητο. Έχουμε εδώ τη γραφή μας με το αλφάβητο. Το K κεφάλαιο είναι το 20. Τρεις, αυτό δεν υπήρχε άλλο. Θα έπρεπε λοιπόν να μεταχειριστεί αυτό, και όμως λέει για χάραγμα. Και το οποίο χάραγμα το βλέπουμε εμείς ότι τώρα έχει διαδοθεί το σύστημα αυτό, και είναι το μοναδικό σύστημα που χρησιμοποιεί η Ευρώπη και το ευρωπαϊκό κράτος, το μοναδικό, και όλος ο κόσμος. Γιατί προσπαθήσανε να βάλουν άλλο σύστημα, δηλαδή αντί για 666 να βάλουν 777. Δεν μπορέσανε. Η Αμερική, η οποία προσπάθησε να αλλάξει αυτό το σύστημα, δεν μπόρεσε. Έπεσε πάλι στο ίδιο. Τώρα, γιατί συμβαίνει αυτό το πράγμα? Μάλλον διευκολύνει το κομπιούτερ σαν κωδικός αριθμός. Δεν έχει όμως σημασία αυτό. Σημασία έχει ότι το πρόβλεψε ο Κύριος πριν από 1900 χρόνια, τόσο ακριβώς 1900 χρόνια, και έγραψε όταν είναι χάραγμα και θα χρησιμοποιηθεί το 666 με γραμμώσεις. Τώρα είναι ένα νέο σύστημα αριθμών με γραμμώσεις, τις οποίες βλέπετε πάνω στα διάφορα προϊόντα. Αυτά δεν είναι γραμμές έτσι, οι οποίες είναι, ας πούμε, χωρίς νόημα. Είναι, το κάθε γραμμή είναι ένας αριθμός και περνάει από το κομπιούτερ μέσα, και πάνω στην πινακίδα εκεί, στο καντράν όπως λένε, βλέπουν οι άνθρωποι τα πάντα. Μιλάει με μεγάλη ακρίβεια. Γι' αυτό πρέπει να ξέρουμε και να έχουμε πεποίθηση, για να είμαστε εμπιστευμένοι στον Κύριο, ότι ο ουρανός και η γη θα παρέλθουν. Οι λόγοι του Κυρίου δεν παρέρχονται. Να χαλάσει ο ουρανός και η γη μπορεί, τα λόγια του δεν χαλάνε. Ό,τι είπε θα γίνει. Και όπως το είπε, μην το παίρνετε, ίσως είναι τίποτα, ούτε ένα χιλιοστό μη βγαίνετε απόξω. Όπως το είπε, έτσι θα γίνει. Και έρχεται εδώ και λέει, περιδέ της ημέρας εκείνης και της ώρας ουδή γνώση και ουδέ οι άγγελοι των αρνών, ημί ο πατήρ μου μόνος. Επειδή πολλοί προσπάθησαν να βρούνε τη μέρα, την ώρα, και βέβαια έχουν πει άνθρωποι τέτοια πράγματα, και σε αυτό το σημείο πρέπει να ξέρουμε ένα πράγμα, ότι δεν πρέπει να έχουμε εγωισμό. Γιατί είπα σε κάποιον κάποτε, δεν μπορεί να σου αποκάλυψει ο Θεός την ημέρα και την ώρα. Παιδί μου, λέει, το Πνεύμα το Άγιο δεν τα ξέρει. Λέω, τα ξέρει, αλλά δεν αποκαλύπτει ο Θεός. Λέει, κανείς δεν γνωρίζει, ο πατήρ μου μόνος. Όχι, εμένα μου το αποκάλυψε. Αυτό είναι εγωισμός, δεν επιτρέπεται. Στο Λόγο του Θεού θα έχουμε συνέπεια. Όπως ο Κύριος έχει τη συνέπεια, θα έχουμε και εμείς. Την ώρα και τη μέρα κανείς δεν γνωρίζει. Ακόμη τους είπε, περί των χρόνων και των καιρών, δεν είναι σε εσάς να γνωρίζετε, μα του πατρός μου. Ούτε και το χρόνο ξέρουμε. Το έτος, να πούμε 1991, δεν μπορούμε να το ξέρουμε αυτό το πράγμα. Και δεν μπορούμε να το ξέρουμε γιατί είπε, ούτε ο πατήρ, ούτε εγώ δεν το ξέρω, μόνο ο πατήρ μου, ούτε οι άγγελοι των ουρανών, ούτε ο Υιός. Και σε αυτό το σημείο μπερδευτήκαμε πολλές φορές. Ούτε ο Υιός, εγώ να σας πω και κάτι άλλο, ούτε και ο πατέρας ακόμη δεν έχει καθορίσει ακόμη την ημέρα. Δηλαδή η μέρα αυτή είναι ακαθόριστη με την εξής έννοια. Παρόλο που ο Θεός προγνωρίζει τα πάντα και γνωρίζει τι θα γίνει, και το αυτό βέβαια εκείνη στην παντογνωσία του, οπωσδήποτε είναι τα δικαιώματά του, είναι η ικανότητά του, η δύναμή του, είναι βέβαια, αλλά όμως υπάρχει μία ελευθερία κινήσεων στο ότι ο Θεός και Πατέρας μας περιμένει όλους να μπουν μέσα στη Βασιλεία. Ο Απόστολος Πέτρος
Τους είπε δεν είναι αργοπορία αυτό, δεν βραδύνει ο Κύριος όπως τινές στοχάζονται τούτο βραδύτητα, αλλά μακροθυμεί, μη θέλω να απολεστώσει τινές. Και τι είπα να πει μακροθυμεί? Περιμένει. Δεν μπορεί τον άνθρωπο να τον αναγκάσει να μετανοήσει, αλλά τον περιμένει να μετανοήσει. Και βλέπει ότι ο αδερφός μου, ας πούμε, που δεν πιστεύει, θα πιστέψει, θα μετανοήσει. Όπως και το Ισραήλ, τώρα δεν πιστεύει, ξέρει όμως ότι ο Ισραήλ θα πιστέψει. Δεν μπορεί να κάνει τώρα το τέλος χωρίς να πιστέψει ο Ισραήλ, τον περιμένει. Και εμάς τώρα εδώ που πρόκειται περί αρπαγής της Εκκλησίας, γιατί ο Ισραήλ θα σωθεί τον καιρό του Αντιχρίστου, εμάς μας περιμένει τους δικούς μας, περιμένει ίσως το παιδί σου, τον πατέρα σου, τη μάνα σου, περιμένει. Και πολλές φορές έχουμε πει ότι εάν ο Κύριος είχε κάνει την αρπαγή της Εκκλησίας φέτος ή του πέρυσι, ας πούμε, εσύ δεν θα ήσουν φέτος, θα είχαμε φύγει εμείς και θα έχεις μείνει εσύ. Ήταν σωστό να κάνει ο Κύριος την αρπαγή και να αφήσει ανθρώπους ειλικρινείς, οι οποίοι ειλικρινείς άνθρωποι μια εφημερίδα πεταμένη στον δρόμο βρήκανε και σωθήκανε. Το ξέρετε? Μια εφημερίδα βρήκανε. Επομένως καταλαβαίνετε ότι ο Κύριος περιμένει, όπως περιμένει ο καπετάνιος, να μπουν όλοι μέσα στο καράβι για να τραβήξει τη σκάλα, να τραβήξει την άγκυρα και να φύγει το καράβι. Γι' αυτό λέει ότι την ημέρα και την ώρα ουδίζει γνώση μη, ουδέ οι άγγελοι των ουρανών ημί ο πατήρ μου μόνος. Και τώρα έρχεται στο 37, στο σημείο εκείνο των εσχάτων ημερών που είναι πάλι σε εμάς. Καθώς έγινε εν τες ημέρες του Νόε, ούτω θελείστε και η παρουσία του Υιού του ανθρώπου. Διότι καθώς εν τες ημέρες τες πρώτου κατακλυσμού ήσαν τρώγοντες και πίνοντες, νυμφεύοντες και νυμφευόμενοι, έως της ημέρας καθήν ο Νόης ήρθε εις συγκιβωτών, και δεν ενόησαν έως σου ήρθε ο κατακλυσμός και σήκωσε πάντας. Ούτω θελείστε και η παρουσία του Υιού του ανθρώπου. Τώρα λοιπόν είναι όπως τον καιρό του Νόε προς του πρώτου κατακλυσμού. Αμαρτία. Ο Κύριος μας δεν θέλει να πει αυτά που γινόντουσαν τότε, και βλέπετε ότι αποφεύγει πάρα πολύ, ακόμη και όταν μιλάει περί των Σοδόμων και Γομόρων, που ήταν ομοφιλόφιλοι, ήταν πόρνοι, ήταν ξεβγαλμένοι άνθρωποι, διαστραμμένοι, δεν λέει τίποτα αυτό. Τρώγοντες, πίνοντες, νυμφεύοντες, νυμφευόμενοι, σου λέω νοήτο. Πας λοιπόν στη Γένεση και βλέπεις ότι πράγματι τότε είχε γίνει μεγάλο, πληθύνετο η κακία του ανθρώπου επί της γης, και πάντες σκοποί των διαλογισμών της καρδίας αυτών ήσαν μόνο κακία πάσα στα ημέρας, η οποία κακία τώρα είναι στην καθημερινή ζωή, δυστυχώς, αδελφοί μου αγαπητοί. Είδατε ένα παιδάκι που σκοτώσανε ένα τσιγκανάκι 17 χρονών, γιατί λέει για να μην τους μαρτυρήσει που κάνανε εμπόριο ναρκωτικών, επειδή το ήξερε. Το πήραν λοιπόν, καμιά δεκαριά ήταν αυτοί οι έμποροι, το πήγανε σε μια στάνη εκεί. Τι θα κάνουμε, παιδί μου, πρέπει να το σκοτώσουμε. Μα λέει ένας, πρέπει να το σκοτώσουμε, λέει, γιατί δεν μπορώ να το σκοτώσω εγώ, μα δεν πάμε να το αφήσουμε να μας μαρτυρήσει. Δώσ' του εκεί πέρα μια πιστολιά να ξενιάσουμε. Ο διάβολος, και δεν λογαριάσε, για να μην τους μαρτυρήσει που κάνουν εμπόριο ναρκωτικών, που στο κάτω-κάτω αν τους πιάνανε θα τρώγανε μερικά χρόνια φυλακή, ξέρω εγώ, 2, 3, 4, 5. Και μπήκε ο άλλος με τον πιστόλι, το χτύπησε το παιδί στην καρδιά του, δώθηκε μία στον αφιένα και το άφησε εκεί πέρα. Βέβαια ο διάβολος σε κουκουλώνει, λέει μη φοβάσαι, εγώ θα σε καλύψω. Μετά τους ξεκουκούλωσε όλους, ψάχνουν να βρουν και τον τελευταίο τώρα. Αλλά λέμε, τι κακία υπάρχει. Ο άλλος λέει, θεία άνοιξε μου, εσύ είσαι παιδάκι μου, εγώ είμαι ο ανιψός σου, δεν ανοίγω σε κανέναν, γιατί ας πούμε φοβάμαι. Μπαίνει μέσα με μπουκάρι με τους αλήτες, τους φίλους του, σκοτώνουν την καημένη τη γιαγιά και τις παίρνουν 5, 10, 20.000 τίγια. Δηλαδή δεν σκέφτεται αυτό το παιδί που το είχε και το μεγάλωνε αυτή η γυναίκα. Υπάρχει λοιπόν κακία. Πάντες οι διαλογισμοί των καρδιών είναι κακία. Ποιος εμπιστεύεται ο ένας τον άλλον τώρα στον κόσμο? Πιστεύετε κανείς? Μπορεί να κυκλοφορείς έτσι άνετα, να πας εδώ, να πας εκεί. Είναι κακία τώρα.
Και κάτι άλλο που λέει, διεφτάρει η γη ενώπιον του Θεού και είναι πλήστη αδικίας. Αδικία στην πρώτη θέση. Αδικεί ο ένας τον άλλον. Δεν τον νοιάζει αν εσένα σε αδικήσει, αν εσένα σε αυτό, τίποτα. Άμα είναι δυνατόν, αν το αφήσεις το τηλέφωνο, θα πάρει Αμερική. Άμα δεν είμαι μπροστά εγώ, θα πάρει Αμερική, θα μου μιλάει ας πούμε μια ώρα και θα μου βγάλει 50.000. Δεν τον νοιάζει. Θα πει, για στάσου, ο άνθρωπος λείπει εδώ και μου έχει αφήσει το τηλέφωνο και εγώ παίρνω Αμερική. Δεν τον νοιάζει. Αυτό είναι το λιγότερο που σας λέω. Είναι αδικία οι άνθρωποι, αδικούν. Δεν τον ενδιαφέρει, αρκεί να μην χάσει αυτός. Ας χάσει εσύ και ας πνιγείς. Αυτή είναι αδικία. Και ένα άλλο που είναι, πάσα σάξ λέει, ιδού ή το διεφθαρμένη, και είδε ο Θεός ιδού ή το διεφθαρμένη, διότι πάσα σάξ είχε διαφτείρει την οδόν αυτής επί της γης. Διεφθαρμένη σάρκα. Δεν είναι μόνο η πορνεία, μοιχεία, ακαθαρσία, είναι οι ασέλγειες, είναι οι διεστροφές, οι οποίες είναι φοβερές στον κόσμο αυτό, και δυστυχώς οι ομοφυλόφιλοι κάνουν ακόμη και λιτανίες στον κόσμο αυτό, κάνουν διαδηλώσεις, κάνουν εκδηλώσεις, κάνουν αυτά, και έρχονται οι άλλοι και λένε είναι φυσικό, τι, ας πούμε, δεν πρέπει να είμαστε ανώτεροι άνθρωποι. Ο Θεός όμως δεν τα σηκώνει αυτά τα πράγματα. Έρχεται λοιπόν και μας λέει, θα είναι έτσι οι άνθρωποι πριν να γίνει η αρπαγή της Εκκλησίας, όπως ήταν τον καιρό που ήταν προ του να γίνει ο κατακλυσμός. Τρώγοντες, πίνοντες, φαΐ, να φάμε. Βγαίνει από το σπίτι του και πάει αγοράζει σουβλάκια. Μόλις έφαγε πάει και τρώει και μερικά σουβλάκια. Να φάμε τούτο, να φάμε εκείνο. Να απολαύσουμε τη σάρκα μας, να χοντρίνουμε, να παχύνουμε. Νυμφεύονται, νυμφευόμενοι, παντρεύεται, ξεπαντρεύεται, παίρνει άλλη, ξαναξεχωρίζει και ξαναπαίρνει άλλη. Έτσι ήταν τον καιρό του Νόε. Έτσι είναι και σήμερα, μέσα στην πονηρία και στην κακία όλοι οι άνθρωποι, μέχρι ότου λέει μπήκε ο Νόε μέσα στη Γιωβωτό και δεν κατάλαβαν που ήρθε ο κατακλυσμός. Μέχρι που έκλεισε ο Θεός την Γιωβωτό, μπήκαν όλοι μέσα, μπήκαν και τα ζώα ακόμη, τα διέταξε ο Θεός. Έκλεισε ο Θεός την πόρτα απόξω, άφησε την Γιωβωτό 7 μέρες εκεί, είναι η 7 ετία του Αντιχρίστου αυτή, και θα κοιτάνε οι άνθρωποι, τι κάνει αυτός, τι, μπήκανε μέσα, κλειστήκανε, γιατί κλειστήκανε? Γιατί θα έρθει η καταστροφή. Όταν άνοιξαν, λέει, οι καταράκτες του ουρανού και οι πηγές της Αβύσσου, τότε κατάλαβα. Από κάτω πίδακες να πηδάει το νερό στον αέρα, και από πάνω καταράκτης το νερό. Μέσα σε 40 μέρες πάνω από το υψηλότερο βουνό, το Αραράτε, πήγε, δεν θυμάμαι, 20 πύχες λέει μέσα στο Λόγο του Θεού, ανέβηκε στην ψηλότερη κορφή, την πέρασε και πνιγήκαν όλοι. Βέβαια εκείνη την ώρα κοιτάει να σωθεί ο άνθρωπος. Φαντάζομαι τι θα γινόταν όταν είδανε το νερό να ανεβαίνει στα σπίτια τους, που θα τρέχαν άλλοι σε ψηλά δέντρα να ανεβούν ψηλά, νομίζοντας ότι δεν θα τους φτάσει εκεί η οργή του Θεού. Άλλοι να ανεβαίνουν σε βουνά νομίζοντας ότι δεν θα τους φτάσει εκεί η οργή του Θεού. Αλλά δυστυχώς δεν μπορεί να ξεφύγει κανείς την οργή του Θεού. Έξω από τον Χριστό δεν θα σωθεί κανένας άνθρωπος. Μακριά από τον Κύριο δεν θα μπορέσει κανείς να σωθεί. Έξω από το Ευαγγέλιο δεν υπάρχει σωτηρία. Και σήκωσε πάντας, ούτω θελήστε και η παρουσία του Υιού του ανθρώπου. Σήμερα εμείς προετοιμαζόμαστε για την αρπαγή της Εκκλησίας, για τη συνάντησή μας με τον Κυριό μας Ιησού Χριστό. Ο κόσμος είναι στην αμαρτία. Πολλοί μας ειρωνεύονται, δικαίωμά τους, και εμείς τους ειρωνευόμαστε γιατί δεν πιστεύουνε. Λέω, κακομοίρη, τι έχεις να πάθεις? Έτσι σου λέω κι εγώ, κακομοίρη μου, τι έχεις να πάθεις? Κακομοίρη μου που θα τρέχεις στα όρη και στα βουνά και θα λες πέσετε, θυμάστε και πάσατε μας να αποφύγουμε την οργή του Χριστού. Κακομοίρη μου, τι έχεις να πάθεις? Θα είναι, λέει, σποδός υπό το ίχνος των ποδών σας. Έτσι θα είναι οι άνθρωποι. Τότε δύο θέλους είστε εν το αγρό. Βλέπετε εδώ είναι η αρπαγή. Δύο θα είναι εν το αγρό, ο εις παραλαμβάνεται και ο άλλος αφήνεται. Δύο γυναίκες θέλουσι αλέθη εν το μήλο, η μία παραλαμβάνεται, η άλλη αφήνεται. Εδώ παραλείπει ο Ματθαίος αυτό που λέει δύο θα κοιμώνται επί μιας κλίνης. Ο ένας παραλαμβάνεται, ο άλλος αφήνεται. Είναι το πιο σπουδαίο
γεγονός της ζωής μας θα είναι αυτό, αδελφοί μου αγαπητοί. Όταν θα ξυπνήσεις για μια νύχτα, γιατί θα σε ξυπνήσει η φωνή του Αρχαγγέλου, «Ιδού ο νυμφίος έρχεται», θα δούμε παρακάτω στις 10 Παρθένες, και η φωνή, η σάλπιγγα του Θεού, όχι η 7η σάλπιγγα του Αγγέλου, ο οποίος θα χτυπήσει για να παραλάβουν οι άλλοι άγγελοι και να βγουν έξω να στηρίξουν τις φιάλες. Όχι. Πολλοί λέει, εσκάτη σάλπιγγα ποια είναι, η 7η, μα δεν είναι η 7η στα εσκάτη. Δεν είναι αυτή η εσκάτη σάλπιγγα. Η εσκάτη σάλπιγγα είναι η σάλπιγγα που θα σαλπίσει ο Θεός ο ίδιος. Δεν λέει η σάλπιγγα του Αγγέλου, σάλπιγγα Θεού. Θα μου πείτε, τον Αγγέλο δεν είναι σάλπιγγα Θεού? Όχι, εκεί θα σαλπίσει ο ίδιος ο Θεός. Γι' αυτό λέει, κανείς δεν γνωρίζει την ημέρα και την ώρα, ημί ο πατήρ μου μόνος. Θα σαλπίσει σάλπιγγα Θεού, εσχάτη σάλπιγγα, τελευταία πρόσκληση, και θα καλέσει πλέον αυτούς οι οποίοι είναι για το γεύμα και θα τους πάρει επάνω γιατί θα συναντηθούν για το γάμο του αρνίου. Είναι η τελευταία σάλπιγγα αυτή, η εσχάτη σάλπιγγα. Και σε αυτό το σημείο πρέπει να σας διευκρινίσω ότι έχω πει ότι η μεταμόρφωση του ανθρώπου, του χριστιανού, θα γίνει εν ρηπεί οφθαλμού. Πάντες μεν δεν θέλουμε κοιμηθεί, πάντες όμως θέλουμε μεταμορφωθεί εν μια στιγμή, εν ρηπεί οφθαλμού. Όσον ανοιγοκλείσει τα μάτια θα μεταμορφωθεί αυτό. Εν διεσχάτη σάλπιγγι, διότι πρέπει το φθαρτό του να ενδυθεί αυθασία και το θνητό αθανασία. Όταν το φθαρτό του το ενδυθεί αυθασία και το θνητό αθανασία, τότε θα πούμε ότι κατεπόθη ο θάνατος εν νίκη, έτσι δεν είναι? Που θάνατε το νίκο σου, πώς το λέγει, που θάνατε το κέντρο σου, που αδιηνίκη σου. Το δε κέντρο του θανάτου είναι η αμαρτία. Εδώ λοιπόν, αδελφοί μου αγαπητοί, πρέπει να ξέρετε, η μεταμόρφωση θα γίνει ερειπή οφθαλμού. Η διαδικασία όμως αυτή της αλπαγής δεν μπορεί να γίνει σε ερειπή οφθαλμού. Δηλαδή ερειπή οφθαλμού θα σαλπίσει? Δεν μπορεί να σαλπίσει ερειπή οφθαλμού. Θα έχει μια διάρκεια η σάλπιγγα. Θα ακουστεί σε όλη τη γη. Μια σάλπιγγα που δεν θα είναι πολλές σάλπιγγες, μία, η οποία θα περιλάβει και θα περιτυλίξει όλη τη γη. Καταλαβαίνετε τι σάλπιγγα θα είναι? Θα τρίζουν τα τζάμια. Θα ακουστεί η φωνή του Αρχαγγέλου. Θα ακουστεί για ένα χρονικό διάστημα. Θα καταλάβουμε λοιπόν όσοι κοιμόμαστε στο κρεβάτι, όχι κοιμόμαστε πνευματικώς. Όσοι κοιμώνται πνευματικώς δεν θα προλάβουν να καταλάβουν τίποτα. Όσοι κοιμόμαστε στο κρεβάτι, μπορεί και να μην κοιμόμαστε όμως. Να είμαστε στο μήλο, να είμαστε στο γραφείο μας, να είμαστε προσευχόμενοι εκείνη την ώρα. Όσοι είμαστε στον αγρό, είμαστε ας πούμε μεσημέρι και εργαζόμαστε. Θα καταλάβουμε λοιπόν ότι έρχεται ο Κύριος, γιατί θα ακούσουμε τη σάλπιγγα και τη φωνή. Όσο να πούμε ο Κύριος έρχεται, ο Κύριος είναι, θα τον καταλάβουμε. Θα δούμε το σώμα μας και θα γίνει σαν αστραπή. Θα αλλάξει μονομιάς και θα γίνει κάτασπρο, φωτεινό, με ένα έντυμα λαμπρό και φωτεινό. Και μονομιάς θα εκτοξευτούμε προς το διάστημα. Θα μας περιμένει ο Κύριος στον αέρα, στον πρώτο ουρανό, να μας παραλάβει και να αρχίσει από εκεί και πέρα η διαδικασία του γάμου, του αρνίου, όπως την περιγράφει μέσα ο Λόγος του Θεού. Το γεγονός αυτό θα είναι κάτι το οποίο θα είναι πολύ τρομερό για αυτούς που θα μείνουν. Και το πιο τρομερό θα είναι για αυτούς οι οποίοι γνωρίζανε το Λόγο του Θεού και μείνανε. Το κακό θα είναι, όπως θα δούμε παρακάτω μετά στα άλλα κεφάλαια, όταν εξερχόμεθα εις απάντηση του Κυρίου και δεν θα μας πάρει. Αυτό είναι το άσχημα. Γιατί τώρα εδώ, όπως είδαμε όλοι μαζί, είμαστε αρκετά άτομα και περιμένουμε τον Κύριο. Δεν θέλετε όλοι να πάμε στον ουρανό? Δεν θέλετε να λάβουμε μέρος όλοι στην αρπαγή? Εντάξει, ωραία, δόξα τον Κύριο. Δεν θα λάβουν όμως όλοι. Αυτοί που δεν θα λάβουν θα είναι πάρα πολύ θλιμμένοι και πολύ στενοχωρημένοι. Θα έρχονται μετά και θα ζητάνε, Κύριε, Κύριε, άνοιξε εις εμάς. Θα πει, δεν σας εξεύρω πότε είστε, φύγετε με μου οι εργαζόμενοι την ανομία. Γιατί οι έτοιμοι, λέει, θα εισέλθουν στον νυμφώνα. Θα βγουν μες στο γάμο. Οι άλλοι θα μείνουν. Από εκεί και πέρα θα αρχίσει η ταλαιπωρία, θλίψη, στενοχώρια, η μεγάλη θλίψη 7 ετίας. Και
εδώ μας λέει ο Λόγος του Θεού, τότε θα είναι 2 λοιπόν γυναίκες στο μήλο, 2 θα είναι στον αγρό, ο ένας παραλαμβάνεται, ο άλλος αφήνεται. Και για να μην γίνει αυτό, διαβάστε το 42. Αγρυπνείτε λοιπόν, διότι δεν ξέρετε ποια ώρα έρχεται ο Κύριος ημών. Τούτο δεν γινώσκεται, ότι αν ήξερε ο οικοδεσπότης εν ποια φυλακή της νυχτός έρχεται ο κλέφτης, ήθελε να γρυπνήσει και δεν ήθελε αφήσει να διορυχτεί η οικία αυτού. Δια τούτο και εσείς γίνεστε έτοιμοι, διότι κατ' την ώρα δεν στοχάζεστε, έρχεται ο Υιός. Βλέπετε εδώ, για μας το λέει, αγρυπνείτε λοιπόν. Αγρυπνείτε παραπεί να είσαστε ξύπνοι. Ξύπνοι όχι να μην κοιμάσαι το βράδυ και κουράζεσαι και δεν μπορείς μετά να αποδώσεις. Όχι, δεν λέμε ξύπνιος αυτό. Ξύπνιος, να μην σε πιάνει ο σατανάς στον ύπνο. Διότι δεν εξεύρετε ποια ώρα έρχεται ο Κύριος ημών. Τούτο δεν γινώστε ότι αν ήξερε ο οικοδεσπότης εν ποια φυλακή της νυχτός έρχεται ο κλέφτης, ήθελε να αγρυπνήσει και δεν ήθελε να αφήσει να διορυχτεί η οικία αυτού. Έτσι δεν είναι? Δεν ξέρουμε ποια ώρα έρχεται. Αν ήξερε ο οικοδεσπότης ποια ώρα έρχεται ο κλέφτης, άμα 4:30 θα έρθει ο κλέφτης, τότε καθόταν εκεί, τον έπιανε. Αν δεν ξέρει, ο κλέφτης δεν το λέει. Αυτό το συγκρίνει ο Κύριος με τον ευνηδιασμό. Και αυτό έχει το κακό η Εκκλησία τώρα, αν επιτρέπεται η έκφραση το κακό, ότι έχει τον ευνηδιασμό. Δεν είναι όπως θα είναι επί Αντιχρίστου. Εκεί δεν θα υπάρχει ευνηδιασμός, και θα υπάρχει η προετοιμασία. Θέλεις να βάλεις το χάραγμα ή δεν θέλεις? Θα πάω, θα το σκεφτώ με τη γυναίκα, θα το σκεφτώ με τα παιδιά, θα δω τι γίνεται, θα λογαριάσω τα κότσια μου, θα δω πόσο πεινάω, πόσο αντέχω. Είναι άλλο πράγμα τότε. Και ευχαριστούμε τον Θεό, διότι αδελφοί μου αγαπητοί, για τούτο και εσείς γίνεστε έτοιμοι, διότι καθήν ώρα δεν στοχάζεστε, έρχεται ο Υιός του ανθρώπου. Εμείς λοιπόν θα είμαστε έτοιμοι κάθε ώρα. Από τώρα, όχι θα πούμε μετά το 92 θα ετοιμάζουμε. Όχι, μην το πεις έτσι, γιατί μπορεί να πέσεις έξω. Θα είμαστε έτοιμοι σήμερα, πάσα ώρα, πάσα στιγμή, με όλη την καρδιά μας και με όλη την ψυχή μας. Αμήν.